Σαν οι απολυτήριες εξετάσεις και τώρα ήρθε η ώρα για τις πανκύπριες. Γνωρίζετε τι πρέπει να κάνετε, εμείς απλά σας το θυμίζουμε. Οι πανκύπριες εξετάσεις είναι διαφορετικές από τις απολυτήριες και άλλες εξετάσεις. Σκοπό δεν έχουν την απόλυση, αλλά την κατάταξη σε μία από τις σχολές που δηλώσατε το Μάρτιο. Είναι εθνικές εξετάσεις σε μαθήματα τα οποία προετοιμάζεστε εδώ και αρκετό καιρό. Άρα οργανώστε σωστά το χρόνο σας. Δημιουργήστε ένα καλό πρόγραμμα μελέτης για όλα τα μαθήματα και δώστε έμφαση σε αυτά που απαιτούν τη μεγαλύτερη προετοιμασία. Οργανώστε το πρόγραμμά σας με αρκετά μικρά διαλύματα, αφήστε τα μάτια να ξεκουραστούν από τις οθόνες και τα βιβλία και κάντε μια βόλτα κοιτάζοντας μακριά για να ξεκουραστούν τα μάτια σας. Την ώρα της μελέτης, μελετήστε προσεκτικά τις σημειώσεις σας. Σημειώσεις οι οποίες πρέπει να είναι συνοπτικές και ουσιαστικές, μα πάνω απ' όλα βοηθητικές. Μην κάνετε σημειώσεις για χάρη των σημειώσεων. Η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης. Κάντε τακτικές επαναλήψεις για να ενισχύσετε τη μνήμη σας. Ο χρόνος εξέτασης είναι πιεστικός και οι απαντήσεις πρέπει να έρχονται εύκολα στο μυαλό σας. Αν θέλετε να ψάξετε εξεταστικά δοκίμια προηγούμενων ετών, μπορείτε να τα βρείτε στους οδηγούς εξετάσεων στη σελίδα της Υπηρεσίας Εξετάσεων. Εξοικειωθείτε με αυτό το στυλ. Νιώθετε ότι βαδίζετε πάνω σε τεντωμένο σχοινί? Πάρτε βαθιές αναπνοές. Αφιερώστε χρόνο για σας, ενώ παράλληλα προσέξτε τη διατροφή σας. Μία υγιεινή διατροφή με καλό ύπνο και σωματική άσκηση πάντοτε βοηθά. Αυτές τις μέρες πάρα πολύ σημαντική είναι και η στήριξη από τους γονείς, τους φίλους και αν χρειαστεί τους ειδικούς για να σας βοηθήσουν να χειριστείτε τις δυσκολίες σας. Οι σύμβουλοι σε όλα τα σχολεία είναι πάντοτε στη διάθεσή σας. Με αυτά τα λίγα, εξοπλιστείτε με όλα τα απαραίτητα, φτάστε νωρίς στο σχολείο εξέτασης για να μην αγχωθείτε και διαβάστε όλες τις οδηγίες με προσοχή πριν αρχίσετε να απαντάτε. Οι εξετάσεις αυτές δεν είναι αγώνας των 100 μέτρων, αλλά μαραθώνιος. Μετά την εξέταση, μην αναλώνεστε σε υπερβολικές αναλύσεις των απαντήσεών σας. Ξεκουραστείτε και χαλαρώστε πριν το επόμενο μάθημα. Συνεχίστε την προετοιμασία για τα υπόλοιπα μαθήματα με συνέπεια και συγκέντρωση. Οι απολυτήριες ήταν μια καλή εξάσκηση. Οι πανκύπριες είναι αυτές που θα σας εξασφαλίσουν το εισιτήριο για το πανεπιστήμιο και την κατάταξη στη σχολή της αρεσκίας σας, που είναι και το σημαντικότερο αυτή τη στιγμή. Καλή επιτυχία!